Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Καλή χρονιά. Καλησπέρα σε όλα τα αδέρφια μου από την πάνω χώρα που μου έχουν λείψει. Ε, Πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό που μου ζητήσατε σήμερα. Να πούμε μερικά, να φτιάξουμε ένα έτσι επαιτειακό βίντεο και να πούμε μερικά λόγια για την αγαπημένη μας ομάδα, για την ομάδα τη δικιά μας, που εμείς δημιουργήσαμε σαν μια δικιά μας ιδέα πριν από 15 χρόνια. Θυμάμαι ήμουνα με τον ξάδερφό μου τον Πετρή και είχα δείξει κάτι φωτογραφίες με το σήμα της ομάδας που είχα φτιάξει τότε στον Νίκο το Λιβάνι και στον Νίκο τον Γκροντίνο. Ήμασταν σε ένα πάρκινγκ εκεί στο αυτοκίνητο, σε ένα γηπεδάκι που είχαμε μαζευτεί έτσι για να παίξουμε μπαλίτσα και είχαμε ρίξει την ιδέα να φτιάξουμε τη δική μας ομάδα, να κατεβούμε σε ένα πρωτάθλημα και να το ευχαριστηθούμε πρώτα απ' όλα. Έχουν περάσει πάνω από 15 χρόνια από τότε και πραγματικά χαίρομαι που σήμερα έτσι τα ξαναφέρνω στη μνήμη μου, αν και μπορεί και να έτσι γίνομαι έτσι λίγο συναισθηματικός. Να ξεκινήσω όμως με τις ερωτήσεις που μου στείλατε. Να σας πω τι σημαίνει Πάνω Χώρα για μένα. Η Πάνω Χώρα για μένα είναι πλέον οικογένεια. Είναι μια οικογένεια. Είναι μια οικογένεια που δημιουργήσαμε εμείς. Είναι μια μάνα άλλη που έχουμε. Μια μάνα κοινή που έχουμε για μας η Πάνω Χώρα. Και όλοι μαζί είμαστε αδέρφια. Και αυτή την οικογένεια την έχουμε αγαπήσει πολύ, την έχουμε πονέσει πολύ και καταφέραμε να την κρατήσουμε δεμένη όλα αυτά τα χρόνια, μάλιστα παραδίδοντας αυτό το ιδανικό έτσι που δημιουργήσαμε και στην επόμενη γενιά για να συνεχίσει να το συντηρεί και να πετυχαίνει με αυτό. Αυτό είναι Πάνω Χώρα για μένα, μια οικογένεια πλέον. Όσον αφορά τους αγώνες με το Λιβάδι και τους τοπικούς, εγώ είμαι από αυτούς που έχω παίξει το λιγότερο σε αυτούς τους λιγότερους αγώνες. Αυτό όμως που μας άφησαν αυτοί οι αγώνες, αυτός ο ανταγωνισμός, έτσι σαν πιτσιρικάδες που ήμασταν, είτε παίζαμε μπάσκετ, είτε παίζαμε ποδόσφαιρο, δεν έχει καμία σημασία. Οι αγώνες με το Λιβάδι μας έκαναν καλύτερους, μας έκαναν πιο ανταγωνιστικούς απέναντι σε μια έτσι καλή ομάδα, και αυτή η καλή ομάδα. Και στο τέλος μας άφησαν φιλίες. Μετά το τέλος του αγώνα οι κόντρες ξεχνιούνται, τα νεύρα ξεχνιούνται, οι κλωτσιές που έχουν πέσει στο παιχνίδι ξεχνιούνται και στο τέλος είμαστε όλοι φίλοι, γιατί δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε πέρα από το τρόπο που κλωτσάμε στο γήπεδο. Όσον αφορά το κλίμα μετά από νίκες και ήττες, θα μπορούσα να πω ότι το κλίμα μετά από τις νίκες ήταν πάντα καλό. Πάντα υπήρχαν χαμόγελα, πάντα υπήρχε έτσι ο ενθουσιασμός ότι και πάλι κερδίσαμε, όσο δύσκολο ή εύκολο και αν ήταν το παιχνίδι. Ποτέ δεν κρίναμε κανέναν, ακόμα και αν είχαμε ρίξει 10-12 γκολ, ξέρω εγώ. Πάντα κοιτάγαμε να δούμε λίγο ποιο ήταν το καλό μας έτσι στοιχείο για να μπορέσουμε να το κρατήσουμε. Όσον αφορά το κλίμα μετά τις ήττες, δεν θα έλεγα ότι ήταν βαρύ. Ναι, εντάξει, υπήρχε εκνευρισμός, ειδικά αν είχαμε χάσει από την ομάδα που θέλαμε να ρίξουμε την κορυφή, ή αν μας έριχναν από την κορυφή, ή αν ήταν κάποιο μάτσο όπως ένα ημιτελικός ή κάποιο μάτσο στα προκριματικά των τελικών. Αυτό όμως που θα πω είναι το κλίμα μετά τις ήττες ήταν το καλό, ήταν ότι την επόμενη εβδομάδα ήμασταν όλοι εκεί. Κανένας δεν έφευγε και ήταν αυτό που μας είχε κρατήσει σε όλα αυτά τα χρόνια έτσι, ζωντανή έτσι, αυτή την ομάδα. Όσον αφορά το γκολ που πανηγύρισα εντονότερα, θα μπορέσω να πω το γκολ του Βαγγέλη, το πέναλτι του Βαγγέλη στο τελικό, το οποίο μας έδωσε το κύπελο. Ήταν ένα πέναλτι το οποίο πήγε εκεί που έπρεπε να πάει, αλλά θα το βάλω και σε συνδυασμό με την απόκριση του Θανάση στο τελευταίο πέναλτι της ομάδας του Περσέα, που ήταν η τελευταία φάση, μας έδωσε το κύπελο και αυτό, άρα θα μπορούσα να τα συνδυάσω αυτά τα δύο και να πω ότι ήταν αυτά που είχα πανηγύρισει εντονότερα. Σίγουρα υπάρχουν πολύ καλύτερες στιγμές, τις οποίες έτσι μπορώ να τις θυμηθώ, μπορώ να θυμηθώ όλα σας τα γκολ, ειδικά όταν καθόμουν στον πάγκο και έβγαζα τη φωνή μου εκεί απ' έξω
και όλοι εσείς με ακούγατε. Θα μπορούσα να πω ότι αν θα μπορούσα να ξεχωρίσω κάποια θα ήταν αυτές οι δύο φάσεις. Για μένα όλα τα γκολ ήταν σημαντικά. Όλα τα γκολ μας κρατήσαν δεμένους, είτε κερδίζαμε είτε χάναμε. Πιο δυνατός αντίπαλος. Αν θα μπορούσαμε να πούμε συγκεκριμένα για έναν έτσι αντίπαλο, ο οποίος το βρίσκαμε τα περισσότερα χρόνια μπροστά μας, γιατί στο τουρνουά που παίζαμε οι ομάδες αλλάζανε συνέχεια, θα μπορούσα να πω ήταν η ομάδα των Γουαπόγκος. Ήταν η ομάδα με την οποία συνέχεια ανταλλάζαμε έτσι τη θέση μας στην κορυφή, πότε τους ρίχναμε, πότε μας ρίχνανε. Ήταν η ομάδα η οποία πάντα θα έβρισκε τον τρόπο να έχει μια απάντηση στις δικές μας, έτσι, στα δικά μας γκολ, στις δικές μας φάσεις, στις δικές μας έτσι, προσπάθειες στην άμυνα και όλα αυτά. Αυτό όμως που έχω να πω, θα θυμηθώ αυτούς γιατί ήταν ίσως η πιο καθαρή ομάδα μετά από εμάς, η οποία δεν άλλαζε τη σύνθεσή της. Γιατί αν θυμάστε καλά, στο τουρνουά που παίζαμε, σε αυτό το μαραθώνιο έτσι, που παίζαμε, με τους 35 αγώνες κάθε χρονιά, πολλοί κάναν τα δυνατά για να μας σταματήσουν, φέρνανε παίχτες από άλλες ομάδες, στο τελικό φέρανε τη μεικτή του τουρνουά για να παίξει απέναντί μας με σκοπό να μας σταματήσουν για να πάρουν κάποιοι το κύπελο, οι οποίοι ίσως είχαν παίξει και ένα παιχνίδι εκείνη τη χρονιά, τα 33 πόσα ήταν κάπου εκεί. Αλλά αν μπορούσα να ξεχωρίσω μια ομάδα θα ήταν αυτή, η Γουαπόγκος. Τώρα όσον αφορά τη χειρότερη στιγμή μου. Η χειρότερη στιγμή μου ίσως θα πω είναι η χειρότερη απόφασή μου. Η απόφασή μου το ότι δεν έπαιξα στον τελικό του 2006 και αποφάσισα να βάλω μέσα το δεύτερο τερματοφύλακα της ομάδας, ο οποίος είχε παίξει κάποια μάτσα, αλλά ίσως δεν είχε το απαραίτητο δέσιμο που χρειαζόταν για ένα τέτοιο παιχνίδι. Και εγώ θεώρησα καλύτερο να κάτσω απ' έξω και να κάνω τις αλλαγές, να βλέπω λίγο καλύτερα το μάτς. Ίσως αν είχα παίξει τότε από την αρχή να μην είχαμε δεχτεί αυτά τα δύο γρήγορα γκολ στο πρώτο ημίχρονο και να μην κυνηγούσαμε το σκορ στο δεύτερο και να είχαμε κερδίσει ίσως τότε το μάτς με 1-0. Αυτό θα μπορούσα να πω ήταν η χειρότερη στιγμή μου. Η καλύτερη στιγμή μου θα πω ότι ως προπονητής από τον πάγκο, τέλος πάντων, καθόμουν από τον πάγκο και διαχειριζόμουν τα πράγματα. Ήταν πάρα πολλές οι στιγμές που θυμάμαι, με αλλαγές, ο τρόπος που αλλάξαμε το παιχνίδι στο τελικό του 2006 και σκοράραμε τελικά μετά το κλείδωμα που είχαν κάνει πάνω στο επιθετικό μας δίδυμο, τον Μπάμπη και τον Δημήτρη. Αλλά ως παίχτης θα μπορούσα να θυμηθώ και να θυμάμαι μάλλον τις καλύτερες στιγμές μου, τις αποκρούσεις που είχα στα προημιτελικά και στα ημιτελικά στον δρόμο προς το τελικό του 2006, σε πολύ κρίσιμα λεπτά, σε πολύ κρίσιμες στιγμές που κράτησα έτσι ανέπαφη την εστία και τελικά μαζί σε συνεργασία με τα γκολ τα δικά σας ήρθε η πρόκριση στο τελικό. Κάποιος τσακωμός με συμπαίχτη προπονητή. Δεν θυμάμαι να έχω τσακωθεί με πολλούς. Σίγουρα έχω τσακωθεί με τον Βαγγέλη. Μάλλον εκείνος έχει τσακωθεί μαζί μου. Στιγμές έντασης έτσι που μπορώ να θυμηθώ από μένα, ναι. Θυμάμαι ένα παιχνίδι με τους Γουαπόγκος που κάποιος στην προσπάθειά του να με σταματήσει για να βάλει τον γκολ στην απόκριση που έκανα με πάτησε στο κεφάλι και έβαλε τελικά τον γκολ. Εγώ τα πήρα στο κρανίο, φώναζα στον διευθυντή, τράβηξα αυτόν εκεί από τη φανέλα, τσακωνόμουν, φώναζα μόνος μου στην ουσία. Με αποτέλεσμα να χάσω την ψυχραιμία μου και να δεχθούμε μετά πολύ περισσότερα γκολ για να χάσουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Το οποίο βέβαια τότε δεν μας στέρισε την πρώτη θέση, αν θυμάμαι καλά, αλλά ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ηθικά τουλάχιστον θα μας ανέβαζε πολύ. Ψυχολογικά δηλαδή, το ηθικό μας. Αν έχω μετανιώσει για κάτι, έχω μετανιώσει, εντάξει είπα πριν για τη χειρότερη απόφασή μου για το τελικό. Μετά από αυτό που έπαθα, τον τραυματισμό που έπαθα στο γήπεδο, αυτό που δεν θα έκανα ξανά ήταν να παίξω κουρασμένος. Να τραυματιστώ από τη στιγμή που υπήρχε και κάποιος άλλος να παίξει, δεν θα το ξανά έκανα. Να παίξω κουρασμένος και να τραυματιστώ, γιατί τόσο πολύ αγαπούσα αυτήν την ομάδα και ήθελα να το κάνω. Ποια στιγμή θα ήθελα να ξαναζήσω? Θα ήθελα να ξαναζήσω
να ξαναβρεθώ μαζί σας στο γήπεδο. Καμία στιγμή του παρελθόντος δεν θα είναι άξια όσο αυτή. Να ξαναβρεθούμε, παρόλο που εντάξει, λόγω του τραυματισμού που έχω αυτή τη στιγμή στην πλάτη δεν μπορώ να παίξω. Θα ήθελα να σας ξαναδώ, να είμαι μαζί σας. Ο τραυματισμός δεν με αφήνει να παίξω, η δουλειά δεν με αφήνει να έρθω στο γήπεδο, οι υποχρεώσεις δεν με αφήνουν να έρθω στο γήπεδο, δεν προλαβαίνω να έρθω στο γήπεδο τις ώρες και τις μέρες με το μάτς. Με το ζόρι να προλάβω να βγάλω το κουστούμι για να έρθω στο γήπεδο να δω την ομάδα μου. Ίσως αυτό είναι κάτι που θα ήθελα να ξαναζήσω. Ευχή για το μέλλον. Ευχή για το μέλλον. Συνεχίστε αυτό που κάνετε. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω πια. Εσείς μπορείτε να το κάνετε, όπως η δικιά μας η γενιά μετέδωσε στην επόμενη γενιά αυτή την κάψα για την πάνω χώρα, αυτό το πάθος, αυτή τη δύναμη να τρέχουμε στο γήπεδο, να μαζεύουμε την ομάδα, να φτιάχνουμε φανέλες, να κάνουμε τις συμμετοχές, να διαλέγουμε πρωτάθλημα, όλη αυτή την αγωνία, με βρέξει χιονίσει να είμαστε εκεί. Συνεχίστε να το κάνετε. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλω να σας δώσω. Εντάξει, η Σέριφος πλέον έχει τη δική της ομάδα επίσημα. Υπάρχει ο ΑΟΣ, τα νέα, τα πιτσιρικάκια που είναι στη Σέριφο πλέον έχουν ομάδα να παίξουν. Εμείς μπορούμε όμως να διατηρήσουμε την πάνω χώρα για τα παιδιά που δεν είναι στη Σέριφο και να έχουμε την ομάδα της Σέριφου στην Αθήνα, να συνεχίσουμε να το κάνουμε, γιατί στην ουσία αυτό είναι. Είμαστε το αθλητικό πρόσωπο του νησιού μας στην πρωτεύουσα. Αν θα ήθελα να σας ευχηθώ κάτι ακόμα, θα ήταν να κάνετε αυτό που δεν κατάφερα να κάνω εγώ, να παίξουμε σε ένα διεθνές τουρνουά. Το σχεδιάζα πάρα πολύ καιρό, ίσως το είχα πει σε κάποιους. Υπήρχαν κάποια τουρνουά τα οποία γινόντουσαν στην Ευρώπη από ερασιτεχνικές ομάδες και είχα προσπαθήσει να πάρουμε συμμετοχή, όμως τα έξοδα ήταν πάρα πολλά. Τότε όλοι ήμασταν μικροί, οι δουλειές μας δεν ήταν καλά πληρωμένες, δεν μπορούσαμε να το κάνουμε, ήταν αρκετά τα έξοδα. Αν θα ήθελα να σας ευχηθώ κάτι να πετύχετε, θα ήταν αυτό, είτε εσείς είτε οι νεότερες γενιές. Εσείς που παίζετε τώρα εννοώ, παιδιά. Αυτό θα ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ τον Νίκο και τον Βαγγέλη που πήραν αυτή την πρωτοβουλία να φτιάξει αυτό το βίντεο. Συγκινήθηκα αρκετά που θυμήθηκα όλα αυτά και με κάνατε να αναπολύσω στιγμές χαράς και λύπης, τις οποίες δεν τις έχω ξεχάσει, αλλά ξέρετε, με την καθημερινότητα λίγο τα αφήνουμε πίσω, τα φαίνονται λίγο πιο δεύτερα, αλλά η χαρά που δώσαμε στους εαυτούς μας, στους φίλους μας, σε όλους αυτούς που μας ακολουθούσαν στα κοινωνικά δίκτυα αυτά τα χρόνια, ήταν κάτι σημαντικό, ήταν κάτι το οποίο μπορούσαμε να πούμε ότι το πετύχαμε. Ας το συνεχίσουμε. Συνεχίστε το, να το δουν και οι νεότερες γενιές. Σας ευχαριστώ πολύ. Αγαπημένος συμπαίκτης, ναι. Ποιον να ξεχωρίσω. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον. Δεν μπορώ, πραγματικά. Θυμάμαι όλα τα καλά από όλους σας. Πραγματικά. Ποιον να πω λοιπόν, το Γιώργο τον Ποτηριάδη με τη δύναμή του, την ήρεμη έτσι, δύναμή του, που πάντα ήταν εκεί πέρα στην άμυνά μας, τον ξάδερφό μου τον Πετρή, που όσο σκληρά κι αν το παίζανε ή τους έπαιζε, δεν διαμαρτυρόταν ποτέ και δεν είχε χάσει μάτς. Ποιον άλλο, τον Γιώργο τον Μαρούσο, το καλύτερο αριστερό εξτρέμ και back που είχε δει ποτέ το τουρνουά, από ό,τι κι αν του έλεγες το έκανε, το έβγαζε σε πέρας. Το Γιώργο το Γούναρη που με τις πλάκες του και τα αστεία του, παρόλη έτσι την αγωνία του που δεν έπαιζε κάθε φορά έτσι, βασικός, τον Παντελή τον Νίνη, όταν ερχόταν και έπαιζε, έβαζε έτσι ποιότητα στο παιχνίδι με τη σταθερότητα και τη δύναμή του, τον Κροντίνο με τις γκολάρες του και τη μόνιμη απέτησή του για να βάλουμε την ομάδα σε εντεκάρι και να σκίσουμε και εκεί. Ποιον άλλον, τον αδερφό μου τον Βαγγέλη με τις γκολάρες που έβαζε πάντα από μακριά και τα φάουλ, απευθείας φάουλ που έβαζε,
το Λάμπρο που ήρθε, που δεν είχε καμία σχέση με την Πάνω Χώρα, με τη Σέριφο, με περισσότερους από εμάς, και έγινε η οικογένειά μας και αυτός έγινε μέρος αυτής της ομάδας, μέρος της ιστορίας αυτής της ομάδας, ή τον Μπάμπη με τον Μίτσο, που παρόλα τις αγωνιστικές τους επίσημες υποχρεώσεις πάντα θα βρίσκανε χρόνο να είναι εκεί πέρα και να είναι το απόλυτο επιθετικό μας δίδυμο, το οποίο πάντα θα έκαναν κάτι για να το σταματήσουν, με αποκορύφωμα έτσι το τελικό του 2006 που ήταν καταζητούμενο έτσι, του τουρνουά, τον αδερφό μου τον Θανάση, που ερχόταν έτσι από μικρός 15 χρονών στην ομάδα και έτρεχε από πίσω μας εκεί, όποτε έβρισκε ένα 5 λεπτό να παίξει θα έπαιζε. Το Σπύρο που όταν ερχόταν από τη Σέριφο, έστω και για μια μέρα, πάντα θα ήταν στο γήπεδο όταν παίζαμε, να έρθει να μας δει και να παίξει. Το Γιάννη τον Μπλε που έβαλε τη φίρμα του στη φανέλα μας και τη φανέλα που τόσο πολύ έτσι δρόσαμε και πονέσαμε όλα αυτά τα χρόνια. Τέλος πάντων, αν με βάζατε να διαλέξω κάποιον, θα βάζα τον Νίκο τον Λιβάνιο, έναν εκ των αρχηγών της Πάνω Χώρας όλα αυτά τα χρόνια, ο οποίος όσο μπορεί και αν του λείπει, τόσο πραγματικά εσωτερική δύναμη έχει και πάντα βάζει τα πόδια του στη φωτιά και παίζει δυνατά με χιόνια, κρύα και βροχές, παρόλο που διαμαρτυρόταν για τον καιρό συχνά, πάντα ήταν εκεί. Αλλά θα ξεχώριζα μαζί και τον Αντρέα τον Βασιλόπουλο, ο οποίος και αυτός έτσι μαζί με τον αδελφό μου τον Θανάση έρχονταν από πιτσιρικάκος στην ομάδα, έπαιζε, έγινε καλός, και όταν τα παράτησα του είπα τον Αντρέα, εσύ πλέον πρέπει να είσαι ο αρχηγός αυτής της ομάδας, και το ανέλαβε, τα κατάφερε, μάζεψε ξανά την ομάδα και κερδίσανε και έναν ακόμα τίτλο. Πραγματικά δεν θέλω να ξεχωρίσω κανέναν, αλλά αν με βάζετε με το ζόρι, αυτοί οι δύο είναι οι αγαπημένοι μου συμπαίκτες, θα ήταν έτσι οι αγαπημένοι μου συμπαίκτες. Για σας έτσι, για όλους νιώθω αγάπη, έτσι, για όλους νιώθω σεβασμό που με ακούγατε όλα αυτά τα χρόνια, αλλά είναι πραγματικά έτσι συγκινητικό να το θυμάμαι όλο αυτό, να θυμάμαι τις καλύτερες σας στιγμές, να θυμάμαι γιατί ήσασταν εκεί, και σας λέω και πάλι, με το ζόρι με βάζετε να διαλέξω, άρα σας λέω, αυτοί οι δύο ίσως θα τους έβαζα έτσι στην κορυφή έτσι, της λίστας μου με τους αγαπημένους μου παίχτες. Φίλοι και συμπαίχτες, καλησπέρα. Σας ευχαριστώ για την δυνατότητα των ερωτήσεων που μου δίνεται η ευκαιρία να απαντήσω μετά από την 15ετή πορεία της ομάδας μας της Πάνω Χώρας στα διάφορα πρωταθλήματα που αγωνίζεται. Πάνω Χώρα σημαίνει για μένα ομάδα, σημαίνει παρέα, σημαίνει τα πάντα. Χειροτερή μου στιγμή σε αυτή την πορεία ήταν όταν μόλις τη δεύτερη χρονιά, μέσα από δύσκολες συνθήκες, φτάσαμε στον τελικό, αλλά δυστυχώς δεν καταφέραμε να πάρουμε το πολυπόθητο τρόπαιο. Καλύτερη μου στιγμή σίγουρα ήταν όταν το Μάιο του 2013 κατακτήσαμε το τρόπαιο, νικώντας πρώτα τον ΑΟΣ στο τουρνουά που έγινε στην Σέριφο, και εν συνεχεία νικώντας και το Λιβάδι, και πήραμε φυσικά το τρόπαιο και το πήγαμε στην Πάνω Χώρα. Αγώνες με το Λιβάδι δυστυχώς δεν έζησα πολλούς ποδοσφαιρικά. Ο μοναδικός ήταν αυτός του τελικού. Το κλίμα μετά από τις νίκες ήταν πάρα πολύ καλό. Υπήρχαμε εμείς και καμία άλλη ομάδα. Μετά τις ήττες η ομάδα πάντα έψαχνε να βρει αν έφταιγε η άμυνα ή η επίθεση στις συζητήσεις που γινόντουσαν μετά τη λήξη του κάθε αγώνα. Το καλύτερο γκολ που πανηγύρισα περισσότερο ήταν του ξάδερφου μου του Βαγγέλη του Λιβάνιου στο τελικό στην Σέριφο που έγινε το Μάιο του 2013, και φυσικά και την εντυπωσιακή απόκρουση του αδερφού του Θανάση, όπου μας έδωσε το τρόπαιο το πολυπόθητο. Πιο δυνατός αντίπαλος όλα αυτά τα χρόνια θεωρώ ότι ήταν η Γουαπούγκος στο πρωτάθλημα του Ελαιώνα. Αγαπημένος συμπαίχτης, φυσικά η διάδα μου της άμυνας, το αδιαπέραστο τείχος Γιώργος Ποτηριάδης, γνωστός ως Ποτ. Τσακωμός με συμπαίχτη. Δεν θυμάμαι να είχα
τσακωθεί με κάποιο συμπαίχτη μου, σίγουρα μπορεί να είχαμε έρθει σε μια έντονη λογομαχία, αλλά τίποτα περισσότερο. Πιστεύω ότι μετά υπήρχε το καλύτερο δυνατό κλίμα που υπήρχε. Δεν έχω μετανιώσει για κάτι για όλα αυτά τα χρόνια. Ζήσαμε σίγουρα πάρα πολύ όμορφες, δύσκολες και ωραίες στιγμές. Αυτή που ήθελα να ξαναζήσω σίγουρα περισσότερο ήταν με πολύ περισσότερη τύχη ο τελικός του 2006, και πιστεύω με το ίδιο πάθος που αγωνιστήκαμε τότε, αν αγωνιζόμασταν και τώρα, θα κατακτούσαμε το τρόπαιο που λείπει από τη συλλογή μου και από τη συλλογή της ομάδας. Ευχή για το μέλλον. Σίγουρα πλέον ως οικογενειάρχης με 2 γιους θα ήθελα να ακολουθήσουν το παράδειγμά μου, να αγωνιστούν στην ομάδα της Πάνω Χώρας, είτε στη θέση της άμυνας, της επίθεσης, είτε κάτω από τα goal post, και να συνεχίσουν αυτή την παρέα και το ταξίδι αυτό να φτάσει όσο πιο μακριά γίνεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάνω Χώρα αγαπάμε. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη σε όλους. Γεια σας παιδιά. Πάμε με τις ερωτήσεις για την Πάνω Χώρα. Τι σημαίνει η Πάνω Χώρα για μένα? Η Πάνω Χώρα για μένα σημαίνει πάρα πολύ. Σημαίνει καλοκαιρινό ποδόσφαιρο, σημαίνει φίλους, σημαίνει χαρά. Εγώ χάρη την Πάνω Χώρα ενώθηκα ακόμα πιο πολύ με το νησί της Ρήφου, και είναι κάτι που ακόμα τώρα με δένει πάρα πολύ με το νησί, και πρέπει να πω ένα ευχαριστώ στην ομάδα. Η χειρότερη στιγμή μου που έζησα μαζί με την ομάδα μάλλον ήταν το 2008 το Πάσχα, όταν παίζαμε ένα φιλικό στον Αυλώνα μαζί. Ήταν ανάμειχτες οι ομάδες, ήταν βέβαια και κάποιοι παίχτες της Πάνω Χώρα. Εκεί δυστυχώς έσπασα το πόδι μου, και για όλο αυτό που σήμαινε για τους επόμενους μήνες εκείνη τη χρονιά ήταν πολύ δύσκολη στιγμή. Αλλά βέβαια όταν έγινε το τραύμα, με το τραυματισμό, τα παιδιά με βοηθήσανε πάρα πολύ και πρέπει να τους ευχαριστήσω. Η καλύτερη μου στιγμή, δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη καλύτερη στιγμή, αλλά θυμάμαι με πολύ χαρά τότε με το που έφτανα για καλοκαίρι διακοπές στη Σέριφο, με το που έβαζα οι βαλίτσες μου στο σπίτι. Ερχόντουσαν τα παιδιά και με φωνάζανε για μπάλα επί τόπου. Αυτό ήταν πολύ ωραία στιγμή. Οι αγώνες με το Λιβάδι. Τότε δεν ζούσα τους αγώνες με το Λιβάδι με πολύ χαρά. Πηγαίναμε πάντα σαν να πάμε σε πόλεμο. Αλλά άμα το σκέφτομαι τώρα, πρέπει να τους πω μόνο και μόνο ένα ευχαριστώ στα παιδιά, στους Λιβαδιανούς. Γιατί άμα δεν υπήρχε εκείνη την παρέα, μάλλον δεν θα υπήρχε ούτε η δική μας παρέα, και μάλλον δεν θα ήμασταν τόσο ενωμένοι όπως είμαστε τώρα. Και γι' αυτό τους ευχαριστώ. Κλίμα μετά από τις νίκες και ήττες. Το κλίμα μετά από τις νίκες και ήττες ήταν πολύ διαφορετικό. Βέβαια μετά από τις νίκες ήταν όλο ένα χαμόγελο, πλάκες, χαρά. Μετά από τις ήττες περνάγανε ώρες πριν να καταφέρει κάποιος να μιλήσει και να πει κάτι. Το κοινό πράγμα που είχαν οι νίκες και οι ήττες ήταν που εμείς συνεχίζαμε και μιλάγαμε για την μπάλα, για τον αγώνα, και το βράδυ μετά από τον αγώνα συνεχίζαμε και μιλάγαμε για τον αγώνα, και την άλλη μέρα όταν πηγαίναμε για μπάνιο ή το απόγευμα όταν πηγαίναμε για μπάσκετ μιλάγαμε για τον αγώνα πάντα, μέχρι που θα παίζαμε τον άλλο αγώνα. Ποιο γκολ πανηγύρισες εντονότερα? Δεν έκανα και πολλά γκολ να πω ότι θυμάμαι και πώς πανηγύριζα. Βέβαια εγώ πανηγύριζα το άλλον, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα συγκεκριμένο. Πιο δυνατό αντίπαλο. Το πιο δυνατό αντίπαλο, εγώ πιστεύω, το πιο δύσκολο να μαρκάρω ήταν ο Μίλτο όταν έπαιζε. Εκείνο δεν έπαιξε πολύ, και τότε άμα πρέπει να μετράω όλα τα χρόνια, το πιο σταθερό και πιο δύσκολο παίχτη, το πιο δυνατό παίχτη από τους αντίπαλους, βέβαια από τα παιδιά από το Λιβάδι, ήταν ο Νικόλας.
Αγαπημένο συμπαίχτη. Δεν έχω ένα συγκεκριμένο αγαπημένο συμπαίχτη, γιατί πιστεύω ότι τα πάω καλά με όλους, ειδικά και τώρα. Πρέπει να πω κάτι όμως για την για την άμυνα, για όλα τα παιδιά που παίξανε άμυνα μαζί μου, και ειδικά για τον Γιώργο Δοποτηριάδη, με το οποίο έχουμε τον ίδιο κεφάλι, ίδιες βλακίες κάναμε. Είναι ένα που μπορώ να πω βρέθηκα πολύ καλά παίζοντας μαζί του στην άμυνα. Ένα άλλο παίκτη που ήθελα να πω ήταν ο καπτέν, ο Γιώργος Κυρίτσης, που ήταν το κάτι άλλο με την μπάλα. Το κάτι άλλο πάει να πει που μερικές φορές αυτό που έκανε δεν ήταν ποδόσφαιρο, ήταν μπαλέτο, αλλά ήταν καταπληκτικό να το βλέπεις. Κάποιος τσακωσμός με συμπαίχτη προπονητή. Παίζοντας βασικά μόνο το καλοκαίρι, δεν είχαμε προπονητή τότε με το οποίο να τσακωθώ, και τότε δεν έγινε κανένα τσακωμό που το θυμάμαι, ή άμα έγινε με κανένα συμπαίχτη τελείωνε εκείνη την ώρα μετά από τον αγώνα, δεν το παρατραβάγαμε παραπάνω. Έχεις μετανιώσει κάτι? Απολύτως όχι. Όλα όπως γίνανε, εγώ θα τα ξανά έκανα. Ποια στιγμή θα ήθελες να ξαναζήσεις? Τη στιγμή που θα ήθελα να ξαναζήσω, που είμαι σίγουρο που δυστυχώς δεν θα ξαναγυρίσει πίσω, είναι τότε όταν ήμασταν πιτσιρικάδες, δεν είχαμε ακόμα τα διπλώματα για το αμάξι και μαζευόμασταν 3 η ώρα κάτω από τον ήλιο τον Αύγουστο για να κατέβουμε ποδαράτο, για να παίξουμε βλόμανα μαζί με τα παιδιά του λιβάδι κάτω από τον ήλιο, με τα καπέλα μας, τις άντες με τα ποδοσφαιρικά. Ο καθένας έλεγε τα δικά του, ποιος έκανε τακτικές, κάποιος άλλος τραγουδούσε, ο καθένας στον κόσμο του. Αυτό ήταν πολύ ωραίο και δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Ευχές για το μέλλον. Οι ευχές μου για το μέλλον, για την ομάδα, για την Πάνω Χώρα, είναι να συνεχίσει η πορεία της στα πρωταθλήματα που κάνουν στην Αθήνα. Η καλύτερη μου ευχή για τα παιδιά που έχουν αναλάβει την ομάδα, τώρα είναι μικρή και καλά, και ελπίζω πιο γενικά να εισέρθω, να φέρει σε επαφή άλλα παιδιά, να έχουν ένα κοινό μεταξύ τους και να καταφέρουν να το κρατήσουν στα χρόνια μετά. Σε εμάς λειτουργήσε πάρα πολύ και μας έδωσε πάρα πολύ. Εγώ κάνω την ευχή σε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα να τα καταφέρουν να το ζουν και άλλοι στο μέλλον. Αυτά είναι όλα από μένα, παιδιά, και εγώ σας χαιρετώ και τα λέμε, ελπίζω, όσο πιο συντομότερα μπορούμε. Τι σημαίνει Πάνω Χώρα για μένα? Τα πάντα. Είναι φίλοι, οικογένεια, κουμπάροι που έχουν εξελιχθεί στην πορεία. Είναι οι πιο όμορφες αναμνήσεις που έχω να θυμάμαι. Είναι τα καλοκαίρια μας. Είναι η πρώτη μας φανέλα. Ένα απόγευμα στο Περισσό διαλέγοντας την πρώτη φανέλα και τα πρώτα μας χρώματα. Είναι η συμμετοχή στα τουρνουά της Αθήνας, παίζοντας αργά το βράδυ με κρύα, με βροχές. Είναι μια πολύ δεμένη παρέα, η οποία για αρκετά χρόνια εκπροσωπούσε αθλητικά τη Σέριφο στην Αθήνα, πριν φυσικά ο ΑΟΣ μπει επίσημα στο πρωτάθλημα και τα πηγαίνει και αρκετά καλά. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Είναι αναμνήσεις που έχουμε δημιουργήσει όλοι μαζί και μετά από πολλά χρόνια, και είμαι σίγουρος ότι και μετά από ακόμα περισσότερα χρόνια θα συνεχίζουμε να συζητάμε για αυτή την ομάδα.
Η χειρότερη στιγμή που έχω να θυμάμαι. Σίγουρα έχουν έρθει άσχημες αγωνιστικές στιγμές. Εγώ δεν θα μείνω σε αυτές και δεν θα διαλέξω, δεν θα πω μία χειρότερη στιγμή. Σαν γενικό πλαίσιο, για μένα χειρότερη στιγμή είναι όταν τραυματίζεται ένας φίλος, ένας συμπαίκτης. Οπότε θυμάμαι χαρακτηριστικά 2 τέτοια γεγονότα. Είναι ο τραυματισμός του Πέτρου του Λιβάνιου και τελευταία του Νίκου του Αντωνάκη, 2 πολύ σοβαροί τραυματισμοί, όπου τους έπαθαν αγωνιζόμενοι με την πάνω χώρα. Ένα είναι αυτό, και δεύτερο, όταν ένας φίλος λόγω του επαγγέλματος, ο Κάπτεν, ερχόταν η στιγμή που έπρεπε να φύγει και δεν θα ήταν στον επόμενο αγώνα μαζί μας. Ήταν πάντα κάτι που εμένα τουλάχιστον με στεναχωρούσε και ποτέ δεν μπορούσα να το συνηθίσω. Η καλύτερη στιγμή που έχω να θυμάμαι με την ομάδα είναι η κατάκτηση του τροπαίου το 2013, και είναι η καλύτερη στιγμή γιατί είναι ένα τρόπαιο, ένας τίτλος ο οποίος μας έλειπε, γιατί ήταν σε Σέριφο, γιατί ήταν εναντίον του μεγάλου μας αντιπάλου του Περσέα, γιατί έγινε με τον τρόπο ένα θρίλερ. Το κατακτήσαμε στα πέναλτι, στο τελευταίο πέναλτι. Οπότε αυτή είναι η καλύτερη στιγμή που έχω να θυμάμαι εγώ με την πάνω χώρα. Οι αγώνες με το Λιβάδι. Έπος. Οι αγώνες με το Λιβάδι ήταν ένα έπος. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω από εδώ τα παιδιά από το Λιβάδι, γιατί αν δεν υπήρχαν εκείνοι δεν θα υπήρχε σήμερα και πάνω χώρα, και δεν θα είχαμε να συζητάμε και να θυμόμαστε τόσο όμορφα πράγματα. Οι αγώνες με το Λιβάδι ήταν ντέρμπι, ήταν πόλεμος, ήταν πολύ σημαντικό για μας να καταφέρουμε να κερδίσουμε τον αγώνα και να κατέβουμε το επόμενο πρωί για μπάνιο και να είμαστε εμείς οι νικητές. Ήταν τραγούδια, ήταν συνθήματα, γκολ, τσακωμή, ξύλο, μπουγέλα, ένα απίστευτο κράμα, και παρέα με αυτά τα παιδιά έχουμε δημιουργήσει τέτοιες αναμνήσεις πολύ όμορφες που έχουμε να τα θυμόμαστε, και ερχόμαστε αρκετά συχνά σε σημείο να τα συζητάμε όλοι μαζί παρέα και να τα θυμόμαστε με μεγάλη χαρά. Το κλίμα μετά από νίκες και ήττες. Εντάξει, σίγουρα όταν η ομάδα κέρδιζε το κλίμα ήταν πάρα πολύ καλό. Ήμασταν χαρούμενοι, ήμασταν ευχαριστημένοι. Όταν η ομάδα έχανε, δεν θυμάμαι να υπήρχε ποτέ κακό κλίμα, να κατηγορούσε κάποιος κάποιον. Νομίζω το κοινό στοιχείο που και στις 2 περιπτώσεις είναι ότι μέχρι τον επόμενο αγώνα υπήρχε σαν θέμα συζήτησης τι κάναμε καλά, τι δεν κάναμε καλά, τι θα πρέπει να ξανακάνουμε, και πάντα ήμασταν όλοι εκεί στον επόμενο αγώνα ενωμένοι με σκοπό να κερδίσουμε τον αγώνα αυτό. Ποιο γκολ έχω πανηγυρίσει εντονότερα? Δεν είναι δικό μου, και μάλιστα είναι γκολ που δεν μας έχει δώσει τρόπαιο ούτε καν νίκη. Θυμάμαι έναν αγώνα στον Αυλόμονα, παίζαμε με το Λιβάδι, χάναμε 1-0 και πιέζαμε πάρα πολύ να ισοφαρίσουμε. Ήταν τόσο συντριπτική η υπεροχή μας, οι ευκαιρίες που είχαμε κάνει,
η κατοχή, και τελικά λίγο πριν το τέλος κερδίζουμε ένα κόρνερ και με μια προβολή ο Μπάμπης ο Κουβάτσος βάζει τον γκολ. Ήταν τόσο έντονα τα συναισθήματα, η κούραση που υπήρχε, η λαχτάρα, η προσμονή για αυτό το γκολ, και θυμάμαι το έχω πανηγυρίσει πολύ έντονα. Είναι κάτι που το θυμάμαι σαν να έχει γίνει χθες. Ο πιο δυνατός αντίπαλος θα το χωρίσω σε δύο κομμάτια. Θα διαλέξω κάποιον ατομικά από την ομάδα του Περσέα, από το Λιβάδι, και θα πω το Βύρωνα το Ρώτα. Θα διαλέξω το Βύρωνα γιατί νομίζω ήταν ο πιο επιδραστικός παίκτης για την ομάδα του. Ήταν αυτός που έβγαινε τις περισσότερες φορές μπροστά, αυτός που πίστευε πιο πολύ στην ομάδα του και αυτός που μας έσπαγε αρκετές φορές τα νεύρα, παρέμα την Αλέξη. Οπότε από την ομάδα του Λιβαδιού ο Βύρωνας. Από τα τουρνουά που έχουμε παίξει στην Αθήνα, η ομάδα που βρίσκαμε πιο συχνά μπροστά μας και ανταγωνιζόμασταν με εκείνη την πρώτη θέση και πραγματικά γινόντουσαν μεγάλα ντέρμπι, είναι η ομάδα της Τσακαρίτα. Αγαπημένος συμπαίκτης. Δύσκολη ερώτηση. Δεν μπορεί να είναι μόνο ένας. Τους αγαπώ όλους το ίδιο. Και δεν θα επιλέξω μόνο έναν, θα επιλέξω δύο. Έναν από τη Σέριφο και έναν που δεν είναι από τη Σέριφο. Ο ένας είναι ο Νίκος Αντωνάκης και είναι αγαπημένος μου συμπαίκτης γιατί ο Νίκος, χωρίς να το έχει αντιληφθεί, χωρίς να το έχει καταλάβει, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ομάδας, γιατί είμαστε φίλοι και συμπαίκτες σχεδόν από μωρά και γιατί μέχρι την τελευταία στιγμή, μέχρι να τραυματιστεί, παίζαμε μαζί για αυτή τη φανέλα. Ο δεύτερος που θα διαλέξω είναι ένα παιδί που δεν είναι από τη Σέριφο. Ήρθε στην ομάδα, δέθηκε, την αγάπησε, τον αγαπήσαμε κι εμείς. Την ανέβασε ένα επίπεδο πάνω, μπορεί και περισσότερο. Και αυτός είναι ο Δημήτρης ο Νικολόπουλος. Κάποιον τσακωμό που είχαμε συμπαίκτη ή προπονητή. Δεν είχα τσακωθεί πολλές φορές, δεν είχα τσακωμούς με συμπαίκτες. Υπάρχει βέβαια ένας τσακωμός που δεν θα τον ξεχάσω ποτέ. Είναι με τον Νίκο τον Αντωνάκη. Ήταν ανήμερα του Αγίου Νικολάου. Παίζαμε ένα αγώνα. Ο Νίκος είχε αποφασίσει να μην δώσει την μπάλα όχι από το δεξιά-αριστερό, ούτε από το εσωτερικό στο εξωτερικό. Προσπαθούσα να το μπίσω με κάποιο τρόπο να δώσει πάσα, δεν τα κατάφερα. Όπου στο τέλος του αγώνα αλλάξαμε κουβέντες, σχεδόν πιαστήκαμε στα χέρια, μας χώρισαν οι συμπαίκτες μας. Φυσικά αυτό δεν μπορούσε να κρατήσει για πολύ. Μετά από μισή ώρα καταλήξαμε σε ένα μπαρ και πίναμε σφινάκια. Ήταν σαν να μην έγινε ποτέ, αλλά είναι ίσως και ο μοναδικός και ο πιο έντονος τσακωμός που είχα και έχω να το θυμάμαι. Αν έχω μετανιώσει για κάτι, δεν υπάρχει κάτι να έχω μετανιώσει. Έχω απολαύσει με αυτή την ομάδα την κάθε στιγμή, είτε είναι καλή, είτε είναι κακή, είτε είναι άσχημη. Έχω ευχαριστηθεί τα πάντα με την ψυχή μου. Αν γύριζε ο χρόνος πίσω, δεν θα ήθελα να αλλάξω κάτι, δεν θα ήθελα να αλλάξω τίποτα. Δεν υπάρχει κάτι να έχω μετανιώσει. Ποια στιγμή θα ήθελα να ξαναζήσω? Ιδανικά θα ήθελα να τις ξαναζήσω όλες. Αν όμως
έπρεπε να διαλέξω μία, αυτή θα ήταν ένα μεσημέρι που μαζευόμαστε στους Μήλους με τον ήλιο να καίει, πριν παίξουμε ποδόσφαιρο, να κατέβουμε με τα πόδια στο λιβάδι. Θυμάμαι μαζευόμασταν πολλές φορές 20-30 άτομα, αγόρια, κορίτσια, με ένα ραδιόφωνο να παίζει τραγούδια, με φωνές, με συνθήματα. Ήταν κάτι τρομερό, είναι κάτι που δεν μπορώ να το ξεχάσω, και εκείνη την εποχή όλο αυτό ήταν και κάτι που ήταν κάτι σαν το πάρεσμα για μας, έτσι ώστε να πάμε να παίξουμε τον αγώνα και να τον κερδίσουμε. Ευχή για το μέλλον και μήνυμα σε κάποιον. Προς όλους τους συμπαίκτες μου, θέλω να είναι όλοι καλά, να είναι γεροί. Τους αγαπώ όλους. Τους ευχαριστώ πολύ για όλες τις αναμνήσεις αυτές που έχουμε δημιουργήσει και έχουμε να θυμόμαστε για το υπόλοιπο της ζωής μας. Και μήνυμα σε κάποιον, θα ήθελα προς τον Πέτρο τον Λιβάνιο να του πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, που έχει δημιουργήσει όλο αυτό το οποίο μιλάμε αυτή τη στιγμή. Η ομάδα πάντα υπήρχε σε Σέρβο, υπήρχε και πριν από εμάς, υπάρχει μετά από εμάς, αλλά όλο αυτό που έχει δημιουργηθεί, οι φανέλες, η αγάπη, το δέσιμο, το πάθος, υπεύθυνος είναι ένας, είναι ο Πέτρος ο Λιβάνιος, οπότε τον ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι έχει κάνει για την ομάδα. Καλησπέρα και από μένα. Φτιάχνω αυτό το βιντεάκι με τις ερωτήσεις που ετοίμασαν τα παιδιά και ελπίζω στο τέλος να βγει ένα αποτέλεσμα το οποίο θα το βλέπουμε μετά από χρόνια και θα θυμόμαστε όλες αυτές τις ωραίες καταστάσεις που έχουμε περάσει όλα αυτά τα χρόνια με την ομάδα της Πάνω Χώρας. Ξεκινάω με τις απαντήσεις μου. Η πρώτη ερώτηση είναι τι σημαίνει η Πάνω Χώρα για σένα. Η Πάνω Χώρα για μένα είναι, δεν θα πω μια ομάδα, θα πω είναι μια ιδέα που ξεκίνησε από μια παρέα και κάναμε αυτή την ιδέα πράξη. Συμμετέχοντας σε πρωταθλήματα, παίζοντας αγώνες με τους Λιβαδιανούς και πολλά άλλα. Θα στριχθώ μόνο στον όρο παρέα, γιατί μια παρέα ήμασταν και έτσι ξεκινήσαμε και κάναμε την τρέλα μας μετά πράξη. Δεν υπάρχουν πολλά λόγια για να περιγράψεις αυτό που έχουμε ζήσει. Ξεκινήσαμε μικρά μούστακα παιδιά και τώρα έχουμε φτάσει να έχουμε γκριζάρει, πρώτος εγώ. Αλλά για μένα η Πάνω Χώρα ήταν το ότι θα δω τους φίλους μου, το ότι θα κάνουμε αυτό που μας αρέσει, θα πάμε να παίξουμε, θα τσακωθούμε, θα νικήσουμε τις περισσότερες φορές, και συναισθήματα χαράς, αγάπης, ενίοτε τσακωμών, αλλά πάνω απ' όλα η παρέα που δεν χωρίζει ποτέ, η παρέα που είναι πάντα αγαπημένη. Και στο τέλος της ημέρας θα καθόμασταν είτε στους Μήλους είτε στην πλατεία, θα λέγαμε τα δικά μας, το τι έγινε, το τι δεν έγινε, και θα ήμασταν όλοι αγαπημένοι και ευχαριστημένοι για αυτό που έχουμε πετύχει. Η δεύτερη ερώτηση, η χειρότερη στιγμή. Η χειρότερη στιγμή μου νομίζω είναι στον τελικό που παίξαμε το 2008 ή 2009, δεν θυμάμαι τώρα ποια χρονιά ήταν, όπου παίξαμε κάτω από αντίξωες συνθήκες, διότι οι αντίπαλοι φτιάξανε Dream Team για να μας αντιμετωπίσουν και νομίζω πως μόνο έτσι θα μπορούσαν να μας κερδίσουν. Και στο γήπεδο με το που μπήκα, μετά από μερικά λεπτά δέχτηκα ένα χτύπημα και αναγκαστικά βγήκα έξω γιατί πονούσα αρκετά και δεν μπόρεσα να βοηθήσω την ομάδα στο να φτάσει το στόχο της και να κατακτήσει αυτή τη νίκη. Η καλύτερη μου στιγμή, νομίζω είναι πάρα πολλές.
θα δυσκολευτώ να διαλέξω. Σίγουρα είναι πάρα πολλές οι νίκες, πάρα πολλά τα γκολ, πάρα πολλές οι χαρές που είχαμε όλο αυτόν τον καιρό. Θα διαλέξω νομίζω τη συμμετοχή μου στο τουρνουά που έγινε στη Τσέριφο. Βέβαια δεν μπόρεσα να παίξω στον τελικό γιατί είχα φύγει λόγω δουλειάς. Έπαιξα όμως στον ημιτελικό και περάσαμε στον τελικό. Νομίζω ότι αυτή ήταν μία από τις καλύτερες στιγμές, διότι η ομάδα έπαιζε μόνο με παίκτες από την πάνω χώρα, από τη χώρα βασικά, και κάτι που το τονίσανε και οι υπόλοιπες ομάδες, και το γεγονός ότι καταφέραμε να τους αντιμετωπίσουμε όλους, να τους κερδίσουμε όλους και να πάρουμε το τρόπαιο, δείχνει και την ιστορία αυτής της ομάδας και το γιατί φτιάχτηκε αυτή η ομάδα και πώς φτιάχτηκε αυτή η ομάδα. Τέταρτη ερώτηση, αγώνες με το Λιβάδι, τοπικοί αγώνες. Πάρα πολλοί, ενδεικτικά θυμάμαι κάποιους, πάρα πολλές νίκες, πολύ λίγες ήττες. Ήμασταν ξεκάθαρα καλύτερη η ομάδα, πάντα. Αυτοί που μου έχουν μείνει χαραγμένοι στη μνήμη, είχαμε μια πτώση εδώ παιδιά, συγγνώμη. Αυτοί λοιπόν που μου έχουν μείνει χαραγμένοι στη μνήμη είναι ένας αγώνας που νομίζω είχε λήξει 17-4 στα Λιβαδερά, όπου πραγματικά χάθηκε το τόπι που λένε. Θυμάμαι πολλούς αγώνες που δώσαμε στα γηπεδάκια του Ελαιώνα, με μεγάλες νίκες. Ειδικά στα πρώτα μάτς νομίζω ότι οι διαφορές μπορεί να ήταν και πάνω από 7, 8, 10 γκολ. Είχαμε και τότε μια πολύ καλή ομάδα. Άλλο παιχνίδι που θυμάμαι είναι ένα παιχνίδι πάλι με τους Λιβαδιανούς στο Λιβάδι, που ήταν μέχρι το τελευταίο λεπτό πραγματικά ισοπαλία και βάζουμε ένα γκολ στο τέλος. Γίνεται 3-2 και πανηγυρίζουμε μια πολύ μεγάλη νίκη, βεβαίως, όπως συνηθίζαμε, και βουτάγαμε μετά μες στη θάλασσα κτλ. Κλίμα μετά από νίκες ήττες. Το κλίμα ήταν νομίζω πάντα πολύ καλό. Εντάξει, μπορεί να υπήρχε κάποια γκρίνια αν χάναμε, αλλά ήταν εντελώς παροδική, γιατί δεν συνέβαινε συχνά πρώτον, και δεύτερον το κλίμα της παρέας και οι σχέσεις οι προσωπικές που είχαμε μεταξύ μας δεν επέτρεπαν ποτέ στο να υπάρχει ένα κακό κλίμα στην ομάδα. Πάντα τα συζητούσαμε όλα, πάντα μπορεί να γκρινιάζαμε, αλλά στο τέλος της ημέρας θα ήμασταν μαζί, θα κάναμε την πλάκα μας, το χαβαλέ μας, θα παίζαμε τα μπουγέλα μας, τους μπουγελώναμε όλους όποτε ερχόντουσαν στη χώρα και πολλά άλλα που έχουμε κάνει. Οπότε νομίζω ότι το κλίμα ήταν πάντα φιλικό, καλό, και αυτό που το κάναμε για να διασκεδάσουμε και να περάσουμε καλά και όχι για να τσακωθούμε. Ποιο γκολ πανηγύρισα εντονότερα? Νομίζω ότι αυτό που ανέφερα και πριν, στο παιχνίδι που κερδίσαμε στο τέλος με 3-2, νομίζω εκεί ήταν το πιο έντονο συναίσθημα που θυμάμαι από όλους αυτούς τους αγώνες. Σίγουρα υπάρχουν και άλλα γκολ, είτε που έχω βάλει εγώ, είτε που έχω δώσει assist εγώ, είτε που ήταν συνολική προσπάθεια της ομάδας που έχουν πανηγυριστεί έντονα, αλλά αυτό θυμάμαι σαν πιο χαρακτηριστικό γκολ για όλα αυτά τα χρόνια. Πιο δυνατός αντίπαλος? Σίγουρα υπήρξαν αρκετοί δυνατοί αντίπαλοι, περισσότερο στα γηπεδάκια που παίζαμε στον Ελαιώνα. Από την ομάδα των Λιβαδιανών, αυτούς που θυμάμαι χαρακτηριστικά έτσι, που είχαν μια ικανότητα με την μπάλα στα πόδια, ήταν σίγουρα ο Ντίνο, ο Αδελιανάκης, και νομίζω ήταν και δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, Γεωργής, νομίζω, ένας από τα δύο αδέρφια. Θυμάμαι ότι ήταν έτσι οι πιο καλοί παίκτες, ας πούμε, από τους αντιπάλους, και
συνήθως επειδή εγώ έπαιζα και πιο πολύ στην άμυνα, πάντα το σχέδιό μας ήταν ότι αν αναχαιτήσουμε αυτούς τους αντιπάλους σίγουρα θα κερδίσουμε για το παιχνίδι. Αγαπημένος συμπαίκτης, πολύ δύσκολη ερώτηση. Αν απαντήσω για κάποιον, σίγουρα θα έχω αδικήσει κάποιους άλλους. Ήταν πολύ αγαπημένοι συμπαίκτες και είναι αγαπημένοι συμπαίκτες, διότι έχουμε μεγαλώσει μαζί. Η ερώτηση όμως είναι συγκεκριμένη, οπότε και εγώ πρέπει να δώσω μία απάντηση. Θα πω λοιπόν ότι ο αγαπημένος συμπαίκτης ήταν ο Νίκος Αντωνάκης, ο Κροντίνος, γιατί μαζί πρώτον γνωριζόμαστε από μωρά, δεύτερον μαζί ξεκινήσαμε να παίζουμε μπάλα στην αυλή μου και μετά κατεβήκαμε και στο σχολείο και παίζαμε μπάσκετ, ποδόσφαιρο, τα πάντα όλα. Πολλές φορές συνεργαστήκαμε μέσα στον αγώνα, είτε εκείνος να μου δώσει να βάλω γκολ, είτε εγώ να του δώσω να βάλει γκολ και τα λοιπά. Οπότε για μένα, χωρίς βέβαια να θέλω να υποτιμήσω κάποια από τα άλλα τα παιδιά, γιατί και με τους υπόλοιπους και με τον Γιώργο τον Κυρίτσι και με τον Νίκο τον Λιβάνιο και με τον Γιώργο τον Ποτηριάδη και όλους τον Πέτρο, τον Βαγγέλη, τον Πετρή, τον Γιώργο τον Γούναρη, φυσικά δεν μπορώ να αφήσω απ' έξω κάποιον. Με όλα τα παιδιά η σχέση μας ήταν καταπληκτική, αλλά θα διαλέξω τον Νίκο λόγω παλαιότητας και γιατί ουσιαστικά μαζί ξεκινήσαμε και κατεβαίναμε στο γηπεδάκι στην κάτω χώρα, στο σχολείο, και από εκεί ξεκίνησε και όλη η ομάδα, ας πούμε, και ξεκινήσαμε να παίζουμε με τους Λιβαδιανούς κάθε χρόνο και τα λοιπά. Τσακωμός με συμπαίκτη. Νομίζω εδώ ότι οι περισσότεροι θα έχουν να πούνε το Βαγγέλη, και είναι γνωστό ότι ο Βαγγέλης έχει έναν εκρηκτικό χαρακτήρα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος μες στην ομάδα που να μην έχει τσακωθεί με το Βαγγέλη έστω και μια φορά. Παρόλα αυτά βέβαια όλα ήταν μέσα στο παιχνίδι, έτσι κανείς δεν κράτησε κακία σε κανέναν, ούτε κουβαλούσαμε, ας πούμε, αυτό το τσακωμό σε επόμενα παιχνίδια κλπ. Θυμάμαι ήταν ένας αγώνας, παίζαμε στα γηπεδάκια του Ελαιώνα και εγώ ήμουνα στον πάγκο, κάτι έλεγε ο Πέτρος, ο προπονητής μας, για μια φάση πώς θα αντιδράσει ο Βαγγέλης, τι θα κάνει, και μετά από μερικά δευτερόλεπτα όντως ο Βαγγέλης έκανε αυτό που έλεγε ο Πέτρος, οπότε εμείς αρχίσαμε να γελάμε. Και φυσικά ο Βαγγέλης, χωρίς να ξέρει τι έχουμε συζητήσει εμείς, μας είδε που γελάγαμε και άρχισε να λέει τα δικά του, τα σχολιανά του. Αφού μας τόλισε λοιπόν, μας πήρε όλους η μπάλα, εντάξει, και κάποια στιγμή λίγο λόγο φέραμε, αλλά εντάξει, μετά ξεπεράστηκε το πράγμα, δεν έγινε κάτι σοβαρό. Ξέρουμε όλοι πώς αντιδρά ο Βαγγέλης, οπότε κανείς δεν του κρατάει κακία. Άλλη μια φορά είχαμε τσακωθεί στο σχολείο στην κάτω χώρα, δεν θυμάμαι το λόγο, έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια, που πάλι εκεί προσπαθούσαν να μας χωρίσουν και τα λοιπά, και πάλι μετά το βράδυ ήταν σαν να μην τρέχει τίποτα και όλα καλά. Αν έχω μετανιώσει για κάτι, έχω μετανιώσει γιατί δεν συνέχισα στην ομάδα της Πάνω Χώρας. Έπαιξα, αν θυμάμαι καλά, μέχρι το 2011-12, κάπου εκεί. Θα μπορούσα ίσως να συνεχίσω και κάποια χρόνια αργότερα να παίζω. Το ένα είναι αυτό, και το δεύτερο είναι ότι θυμάμαι, πρέπει να ήταν το 2002, σε έναν αγώνα που αποφάσισα, αφού είχα μετακομίσει για μια πενταετία στο Λιβάδι, να παίξω εναντίον της Πάνω Χώρας, και βέβαια πήρα ένα πολύ καλό μάθημα, γιατί στα πρώτα λεπτά δέχτηκα ένα πολύ σκληρό μαρκάρισμα από τον δίδυμο αδερφό μου Πάρη, και λέω δίδυμος γιατί έχουμε γεννηθεί ίδιο χρόνο, ίδιο μήνα, ίδια μέρα. Δέχτηκα λοιπόν ένα σκληρό μαρκάρισμα και βγήκα έξω, γιατί πονούσα, και φυσικά δεν ξανά παίξα ποτέ με το Λιβάδι, γιατί ούτε και εγώ θυμάμαι γιατί το έκανα, αλλά είναι κάτι που το έχω μετανιώσει. Ποια στιγμή θα ήθελα να ξαναζήσω? Θα ήθελα να ξαναζήσω τον τελικό του 2008 ή 2009, δεν θυμάμαι πότε ήτανε, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι είχαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα που άξιζε να πάρει το τρόπαιο.
οι αντίπαλοι είχαν κατεβάσει παίκτες από όλες τις ομάδες του τουρνουά, τους καλύτερους, για να μας αντιμετωπίσουν. Διαφορετικά δεν θα είχαν τύχει και πιστεύω ότι ο αγώνας, όσες φορές και να ξαναγινόταν με τις ίδιες ομάδες, θα ήμασταν εμείς οι νικητές 100%. Έγιναν πολλά περίεργα σε εκείνον τον αγώνα. Δυστυχώς ήμασταν και άτυχοι και χάσαμε. Παρ' όλα αυτά όμως πιστεύω ότι ήμασταν ηθικοί νικητές, γιατί και σαν ομάδα αλλά και σαν χαρακτήρες ήμασταν όλοι πολύ καλά παιδιά. Δεν είχαμε προκαλέσει ποτέ κανέναν και με πείραξε πραγματικά που δεν καταφέραμε να κερδίσουμε εκείνο το παιχνίδι. Ευχή για το μέλλον. Ευχή για το μέλλον. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω είναι καταρχήν να έχουν όλοι υγεία, να είμαστε όλοι καλά, όσο αντέχουν τα πόδια μας να το κλωτσάμε το τόπι. Και εγώ θα ήθελα να αναφερθώ στα νέα παιδιά της ομάδας που ακόμα φοράνε αυτή τη φανέλα και ασχολούνται με την ομάδα της Πάνω Χώρας, ότι να μην ξεχνάνε από πού ξεκίνησε αυτή η ομάδα. Μιλάμε για μια ομάδα που ξεκίνησε από μια παρέα η οποία έπαιζε στο σχολείο, στο λαγκάδι εκεί κάτω στο γηπεδάκι, που μας έφευγε η μπάλα από κάτω από τον κρεμό και κυνηγάγαμε, και κατέληξε να κάνει το όνειρό της πραγματικότητα, αφού βέβαια έπαιξε κάμποσα παιχνίδια με τους Λιβαδιανούς και τους φιλοδόρησε με πολλά γκολ και είδε ότι οι δυνατότητες της είναι πέρα από τη Σέριφο. Να αγωνίζεται σε πρωταθλήματα της Αθήνας με μεγάλη επιτυχία και να διαφημίζει τη Σέριφο, έτσι, γιατί μέσα από όλα αυτά διαφημίστηκε και το νησί μας βέβαια. Έφτιαξε site για να ενημερώνει τους φιλάθλους της και τα λοιπά, κινήσεις πρωτόγνωρες για το νησί. Οπότε λοιπόν θα πρέπει αυτά τα νέα παιδιά και όσοι φοράνε αυτή τη φανέλα να τη φοράνε επειδή το γουστάρουν, επειδή το θέλουν, και να μην ξεχνάνε ποτέ εμάς τους μεγαλύτερους πλέον που ξεκινήσαμε όλο αυτό, και εύχομαι να το φτάσουν ακόμα παραπάνω, και εμείς θα είμαστε πάντα δίπλα τους και θα τους βοηθάμε, θα τους συμβουλεύουμε και αυτό, δεν έχω κάτι άλλο. Αυτό που κάνουν να το κάνουν γιατί το γουστάρουν και γιατί το θέλουν και να μην το βλέπουν σαν αγκαρία. Δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάποια απάντηση. Αν έχω ξεχάσει κάτι, παρακαλώ τα παιδιά, το Βαγγέλη και τον Νίκο, να μου το υπενθυμίσουν. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε σύντομα. Καταρχήν να πω πως είναι τιμή μου που μου ζητήθηκε να απαντήσω σε αυτές τις ερωτήσεις, μιας και η καταγωγή μου δεν είναι από τη Σέριφο. Παρ' όλα αυτά είμαι μέλος αυτής της ομάδας παύλα οικογένειας από το 2005-2006. Μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια εννοείται ότι υπήρχαν και κάποιες άσχημες στιγμές, όπως οι τραυματισμοί συμπαικτών μου, και κάποιοι αυτούς τους τραυματισμούς ήταν αρκετά σοβαροί. Καλύτερες στιγμές δεν μπορώ να ξεχωρίσω μία. Μπορώ όμως να πω ότι κάθε φορά που έρχονται οι συμπαίκτες μου στο γήπεδο, βλέπω ότι είναι εντάξει υγιείς, κάνουμε το χαβαλέ μας, θεωρώ ότι εμένα αυτό με κάνει να αισθάνομαι χαρούμενο. Εννοείται ότι μετά από νίκες θα κάτσουμε, θα γελάσουμε, θα κάνουμε το χαβαλέ μας και πάλι, και εννοείται επίσης ότι μετά από ήττες ότι θα υπάρχει γκρίνια, όπως υπάρχει παντού σε όλες τις ομάδες και όπως υπάρχει και στις οικογένειες. Είναι λογικά αυτά τα πράγματα και έτσι είναι και στα γήπεδα και στα σπίτια. Το γκολ που πανηγύρισα πιο έντονα απ' όλα, βασικά που δεν πρόλαβα να πανηγυρίσω, ήταν ένα γκολ που είχα βάλει την πρώτη χρονιά, όταν η ομάδα πάλευε να μπει στα play-off, θυμάμαι. Και ήταν ένα γκολ στην εκπνοή του χρόνου, το οποίο μας έβαλε στα play-off. Και απλά με πιάσανε οι συμπαίκτες μου και στην ουσία βρεθήκαμε ένα κουβάρι όλοι μαζί. Και εκεί ίσως κατάλαβα και τι είναι αυτή η ομάδα για αυτά τα παιδιά.
και γι' αυτό και κόλλησα σε αυτήν την ομάδα. Δεν θεωρώ ότι έχω μετανιώσει για κάτι. Έχουμε περάσει όλοι μαζί πολύ όμορφες στιγμές. Αυτό που θα ήθελα θα ήταν αυτή η ομάδα να συνεχιστεί με πιο νέα παιδιά. Να μην υπάρχουν τραυματισμοί ή τουλάχιστον τόσο σοβαροί τραυματισμοί. Και να συναντιόμαστε και να κάνουμε το χαβαλέ μας, να παίζουμε το ποδοσφαιρό μας και να φεύγουμε από το γήπεδο όρθιοι όλοι και υγιείς. Αυτή είναι η ευχή μου. Από εμένα, Πάνω Χώρα για μένα σημαίνει ένα πολύ όμορφο κομμάτι της ζωής μου που πέρασα με εκπληκτικά παιδιά. Η χειρότερη στιγμή ήταν όταν χάσαμε τον τελικό το 2006 και η καλύτερη στιγμή όταν περάσαμε στον τελικό το 2006. Το κλίμα μετά από νίκες ήταν είτε χάναμε είτε κερδίζαμε, το ίδιο πράγμα ήταν, μόνο χαρά, τίποτα άλλο. Τώρα όσο αφορά το γκολ, εντάξει, είχαμε αρκετά γκολ, κάποιο συγκεκριμένο δεν, το κάθε γκολ είχε τη δική του αξία. Ο αγαπημένος παίκτης είναι ο αδερφός, ο φίλος ο Νίκος ο Λιβάνιος και ο Γιώργος ο Γούναρης, ο τρελός, ο φίλος μου. Κάποιο τσακωμό δεν είχαμε κάποιο συμπαίκτη, όλα ήταν σε λογικά πλαίσια, ποδοσφαιρικά. Έχω μετανιώσει που δεν έχω πάει εδώ αυτά τα παιδιά ακόμα που παίζουν ποδόσφαιρο. Θα ήθελα να πω στον Πέτρο τον Λιβάνιο να κανονίσει ένα φιλικό, τους παλιούς που παίζαμε με τους τωρινούς. Και θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά που με κάναν να νιώσω Πανοχωρίτης. Δεν πειράζει, θα το κάνουμε μοντέλο. Καλησπέρα και από μένα. Χαιρετίζω την ιδέα του Νίκου Λιβάνιου για το project αυτό και είναι χαρά μου που τον βοηθάω να πραγματοποιηθεί αυτή η ιδέα του. Ξεκινώντας με την πρώτη ερώτηση, τι σημαίνει Πάνω Χώρα για μένα? Πάνω Χώρα για μένα σημαίνει φιλία, βαθιά ριζωμένη, όχι μόνο βαθιά ριζωμένη και με πολύ γερές ρίζες. Φιλία η οποία προέρχεται από πάπου προς πάπου, ισχυροί δεσμοί, οι οποίοι μέσα από αρκετές αντιξοότητες είτε στο γήπεδο είτε στη Σέριφο έχει καταφέρει όλο αυτό να αποδειχθεί. Είναι τα καλοκαίρια μας, είναι ο Πετριάς, είναι τα μπουγέλα, είναι οι στιγμές μέσα στο γήπεδο στην Αθήνα. Όλα αυτά συνδέουν το παζλ της Πάνω Χώρας. Χειρότερη στιγμή σίγουρα είναι ο τελικός, ο χαμένος του 2006, αγωνιστική η χειρότερη στιγμή. Είναι ο χαμένος τελικός του 2006, ένα μάτς στο οποίο ήμασταν πολύ καλύτεροι, ήμασταν ανώτεροι, αγωνιστήκαμε με μια ομάδα η οποία είχε αρκετές προσθήκες σε σχέση με τη σεζόν την προηγούμενη, εν μέσω σεζόν τέλος πάντων, και θεωρώ ότι ήταν η χειρότερη στιγμή γιατί είχαμε φτάσει τόσο πολύ κοντά στο να κατακτήσουμε αυτό το τρόπο. Είχαμε κάνει φανταστικές εμφανίσεις, κανείς δεν πίστευε ότι, και από εμάς ενώ δεν πίστευε ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, και ενώ ήμασταν ανώτεροι καταφέραμε να μην... Δεν καταφέραμε, τελικά δεν μπορούσαμε να κερδίσουμε λόγω ατυχίας και άλλων συγκυριών. Επίσης, αυτό που θυμήθηκα όσο καιρό σκέφτομαι τι
θα μπορούσα να πω σε αυτό το βίντεο. Χειρότερη στιγμή επίσης θα ήταν και ο τραυματισμός του αδερφού μου του Πέτρου, όταν ρέγισε τον αστράγαλό του. Και λόγω της συγγένειας που έχουμε, οπωσδήποτε όταν ο αδερφός σου χτυπάει, πονάς και εσύ μαζί του. Και όλη αυτή η διαδικασία να δούμε τι έχει, να τον πάω στο νοσοκομείο, να καταφέρουμε να διαπιστώσουμε τι έχει. Και προσωπικά αυτό που γνωρίζω ήταν και μια περίοδος για εκείνον που μεταβατική, επαγγελματικά, οπότε θα μπορούσε να είχε επίπτωση για την αγάπη του, για την πάνω χώρα, που ευτυχώς τελικά δεν είχε επιπτώσεις και κατάφερε αυτά που έχει καταφέρει. Καλύτερη στιγμή. Καλύτερη στιγμή σίγουρα είναι ο τελικός του 2013 στο τουρνουά του Αυλώμωνα, που καταφέραμε να πάρουμε έναν τρόπο που τόσο πολύ έλειπε από την τροπαιοθήκη μας μέσα σε εισαγωγικά, επίσημο, πάλι μέσα σε εισαγωγικά. Ήταν η καλύτερη στιγμή γιατί ανταμείφθηκαν οι κόποι όλων αυτών των ετών. Όχι μόνο αγωνιστικά, αλλά και εξωαγωνιστικά. Το να τρέξεις, να δημιουργήσεις μια ομάδα, να βρίσκεις παίχτες, να φτιάξεις ένα site που να μπορεί ο άλλος όποιος ήθελε να ενημερώνεται. Όλοι αυτοί οι κόποι ανταμείφθηκαν μέσα από αυτό το κύπελο, το οποίο έγινε στη Σέριφο, έγινε στο νέο γήπεδο του Αυλώμωνα. Και όπως και να έχει, το πρώτο τουρνουά που διοργανώθηκε στο γήπεδο του Σερίφου, στο καινούριο γήπεδο του Σερίφου, ήταν το τρόπαιο ότι κατέληξε στην ομάδα της πάνω χώρας, στην ομάδα μας. Επίσης, μια από τις καλύτερες στιγμές που θα ήθελα έτσι να το σημειώσω και δεν ξέρω αν θα το θυμηθούν αρκετοί, είναι το τελευταίο μάτς και η πρόκριση στα play-off στην πρώτη μας χρονιά στο τουρνουά της Αθήνας. Καλύτερη στιγμή γιατί καταφέραμε να μπούμε στην οκτάδα, μια ομάδα νέα, μια ομάδα που ψαχνότανε. Καταφέραμε να κερδίσουμε μια ομάδα η οποία ήταν μέσα στην τετράδα και αποδείξαμε ότι μπορούμε, και ίσως αυτό να ήταν το κίνητρο και το εφαλτήριο για την επόμενη αγωνιστική χρονιά στην οποία φτάσαμε στον τελικό και ήμασταν συνέχεια στις δύο πρώτες θέσεις όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Αγώνες με λιβάδι. Αγώνες με λιβάδι. Χαμός. Προετοιμασία, αγωνία. Συνέχεια τι κάναμε λάθος πριν. Συνέχεια τι πρέπει να κάνουμε τώρα σωστά. Είτε όταν κατεβαίναμε για μπάνιο, είτε όταν ήμασταν στο μπάνιο, είτε όταν το βράδυ της προηγούμενης του αγώνα καθόμασταν στα σκαλιά στις βρύσες. Η συνεχής προσπάθεια για να δούμε τι θα μπορέσουμε να κάνουμε τόσο ώστε να κερδίσουμε τα μάτς με τους Λιβαδιανούς. Φυσικά έπρεπε να κερδίσουμε, ήταν γόητρο, γιατί όχι μόνο για να πούμε ότι κερδίσαμε στο γήπεδο, αλλά την επόμενη μέρα ή στο βράδυ που θα πηγαίναμε να κατέβουμε κάτω, να κάνουμε τη βόλτα μας, δεν θα θέλαμε να έχουμε κάποιον να μας πειράζει και να μας λέει ότι μας κερδίσανε, ήταν καλύτεροι κτλ. Άρα λοιπόν ήταν εκείνα τα χρόνια καθαρά θέμα γοήτρου και επιβεβαίωσης για το ποια ομάδα είναι καλύτερη στο νησί. Κλίμα μετά από νίκες και ήττες. Το κλίμα με ελάχιστες εξαιρέσεις ήταν ήταν πάντα καλό. Αυτό που θέλαμε ήταν αρχικά να συναντιόμαστε μια φορά τουλάχιστον την εβδομάδα. Οπότε από τη στιγμή που το καταφέρναμε,
ήμασταν έτσι κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό σε πάρα πολύ καλή διάθεση. Αυτό νομίζω που ξεχώριζε στην ομάδα μας ήταν ότι είτε είχαμε χάσει είτε είχαμε κερδίσει, σκεφτόμασταν τι κάναμε σωστά και κερδίσαμε, ούτως ώστε να συνεχίσουμε να το κάνουμε και στα υπόλοιπα παιχνίδια, και στις ήττες τι ήταν αυτό που δεν κάναμε σωστά και ούτως ώστε να το αποφύγουμε στα άλλα παιχνίδια. Φυσικά υπήρχαν και καταστάσεις στις οποίες κερδίζαμε και δεν παίζαμε καλά, οπότε και αυτό ήταν ένα θέμα που προς συζήτηση. Όπως και στις ήττες που κερδίζαμε, στις ήττες που χάναμε και παίζαμε καλά και ψάχναμε να βρούμε την αιτία της ήττας, γιατί χάσαμε ενώ παίξαμε καλά. Ποιο γκολ πανηγύρισε εντονότερα? Την χάνει να είναι δικό μου, γιατί συνδυάστηκε το τελευταίο σφύριγμα της λήξης. Ήταν αυτό που αν έμπαινε θα παίρναμε το κύπελλο. Όπως όλοι καταλαβαίνετε, λέω για τον γκολ του τελευταίου πέναλτι στο τελικό του 2013. Ήταν ένα πέναλτι που στην αρχή στη διαδικασία δεν ήθελα να μπω στη διαδικασία να εκτελέσω πέναλτι. Έτσι όπως πήγε όμως, ζήτησα να εκτελέσω ένα από τα πολλά που εκτελέστηκαν και φυσικά δεν θα είχε αξία αυτό το γκολ που πανηγυρίσαμε όλοι, αλλά εγώ θυμάμαι ότι το έχω πανηγυρίσει εντονότερα, εάν δεν έκανε και ο Θανασάρας, ο αδερφός μου, ο Θανάσης, τις επεμβάσεις, τις αποκρούσεις για να εκτελέσουμε εμείς το τελευταίο πέναλτι και να πάρουμε το τρόπαιο. Γιατί θα θυμίσω ότι βρισκόμασταν πίσω στη διαδικασία του πέναλτι και καταφέραμε να το γυρίσουμε. Πιο δυνατός αντίπαλος. Πιο δυνατός αντίπαλος στη Σέριφο, ομαδικά, θεωρώ ότι ήταν ο ΑΟΣ. Τα παιδιά του ΑΟΣ παίζανε πάντα δυνατά, παίζανε πάντα με πάθος, οπότε σίγουρα ήταν ο πιο δύσκολος και δυνατός αντίπαλος όταν παίζαμε μαζί τους, γιατί και με αυτούς θέλαμε να αποδείξουμε, επειδή εμείς ήμασταν έτσι λίγο πιο οργανωμένοι μέχρι τα παιδιά να φτιάξουν, να δημιουργήσουν αυτό που έχουν δημιουργήσει σήμερα, θέλαν και εκείνοι να αποδείξουν ότι είναι καλύτεροι από εμάς και εμείς το αντίστροφο ήμασταν καλύτεροι από αυτούς. Κάτι φυσικά ήταν μόνο και μόνο ομαδικό, φυσικά, και στηρίζουμε την ομάδα του ΑΟΣ πλέον και ευχόμαστε κάθε επιτυχία. Στην Αθήνα, η ομάδα έτσι που για μένα ήταν πιο δυνατή ήταν η Τσακαρίτα, μια ομάδα με αρκετή δόση τεχνικής και δύναμης. Τα παιδιά ξέρανε τα περισσότερα από αυτά, πολύ καλό ποδόσφαιρο, παίζανε δυνατά, ανταγωνιζόμασταν και οι δύο για την πρώτη θέση και για την νίκη σε κάθε μεταξύ μας μάτς. Και πάλι από έτσι, ατομικά στην Αθήνα θα συνεχίσω, ότι ήταν ο Μαλιάς, έτσι, τώρα δεν θυμάμαι το όνομα του παιδιού, δυστυχώς, που είχαμε πολύ έντονη κόντρα μέσα στο γήπεδο, αλλά όταν βρισκόμασταν εκτός γήπεδου, τα λέγαμε σε αρκετά πολύ καλό κλίμα, αφού είχε φύγει η ένταση του παιχνιδιού. Όσο για τη Σέριφο, θεωρώ ότι έτσι, από την ομάδα του Περσέα, ατομικά, ο Νικόλας ήταν αυτός που μας δυσκόλευε. Ήταν έτσι γρήγορος, ευκίνητος, ευέλικτος και προβλημάτιζε την άμυνά μας σε αρκετά έτσι, παιχνίδια. Αγαπημένος συμπαίχτης.
Δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον, πραγματικά. Ίσα ίσα που με δένουν με τα παιδιά, με αρκετά παιδιά πλέον, πλην του μεγάλου αδερφού και του μικρού, του Πέτρου Διχανάση και του ξάδερφου μου του Πετρή, οι οποίοι είναι αδέρφια μου και ξαδέρφια μου. Σίγουρα με τον Γιώργο Τόγουνα και τον Νίκο Τολιβάνιο που έχουμε κουμπαριάσει, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποιον, είτε το Bot, ο οποίος ήταν στην άμυνα ήρεμη δύναμη, είτε το Μπάρι, ο οποίος ήταν κλασικός Ιταλός αμυντικός, δεν μάσαγε, δεν έπαιρνε χαμπάρι με τίποτα. Να πω τον Μπάμπη, με την μπάλα που ήξερε, που όσο περνάγαν τα χρόνια γινόταν και καλύτερος. Να πω το Μαρούσο, τον Γιώργο τον Κυρίτσι, τον Κάπτεν, που αριστερά δεν το σταμάταγε κανείς, ήταν πιο γρήγορος από τη σκιά του. Προσπαθώ τώρα να μην ξεχάσω και κανένα. Να πω τον Νίκο τον Κροντίνο, ο οποίος με το αριστερό του πόδι, όταν έκανε μπαλιές, τρίπλες, δεν μπορούσε να το σταματήσει κανείς. Βέβαια, όταν έδινε πάση ήταν λίγο καλύτερος, αλλά εντάξει, θα το κόψουμε αυτό στο βίντεο. Να πω τον Δημήτρη τον Νικολόπουλο, που τον έφερα εγώ στην ομάδα και τρέφηκε με τα παιδιά πάρα πολύ. Να πω τον Λάμπρο τον Κανταρέλη, που ήταν το έτερο μου στην Αθήνα στο κέντρο. Δεν μπορώ να ξεχωρίσω. Να πω τον Δημήτρη τον Ταραξίδη, που ήρθε μια χρονιά και έπαιξε και η δεξιά μεριά ήταν απροσπέλαστη. Θα ξεχωρίσω σαν όχι πιο αγαπημένο συμπαίχτη, αλλά σαν παιδιά τα οποία ήρθανε και γίνανε ένα με εμάς, και έτσι ήρθαν πολύ κοντά στην ιδιοσυγκρασία της ομάδας. Είναι ο Δημήτρης ο Νικολόπουλος, που όσα χρόνια και αν παίζαμε ήταν πάντα κοντά μας και μας στήριζε, μας βοήθαγε, ήταν μέλος της ομάδας και της παρέας. Και φυσικά και τον Λάμπρο τον Κανταρέλη, που και αυτός ήταν ένα παιδί το οποίο δεν ξέραμε, ήρθε στην ομάδα, κούμπωσε, τέριαξε, και θα πω σαν έτσι αγαπημένους μέσα σε εισαγωγικά τον Δημήτρη και τον Λάμπρο, τον Δημήτρη τον Νικολόπουλο και τον Λάμπρο τον Κανταρέλη, γιατί έγιναν ένα με την παρέα πρώτα και ύστερα με την ομάδα. Κάποιος τσακωμός με συμπαίχτη προπονητή. Νομίζω ότι έχω τσακωθεί με όλους τους συμπαίχτες μου και με πάρα πολλούς αντιπάλους. Με αντιπάλους, ας πούμε, από τη Σέριφο, με τον Τζαρούχα, τον Παναγιώτη, γινόταν σε κάθε μάτς μια κόντρα μεταξύ μας οπωσδήποτε. Έχω τσακωθεί με όλο τον κόσμο, εντάξει, το ξέρουν και τα παιδιά αυτά, ποιος είναι το βίντεο. Το πάθος που είχα, έτσι, και ο αυθορμητισμός μου ήταν αυτά τα οποία προκαλούσαν, έτσι, τις εντάσεις. Φυσικά με τους παίχτες μου, μετά από στο τέλος του παιχνιδιού και μετά από κάνα δεκάλεπτο, δεν έτρεχε τίποτα, όλα καλά. Βέβαια, αν μπορούσα να γυρίσω τον χρόνο πίσω, εντάξει, πολλές από αυτές τις εντάσεις θα τις είχα αποφύγει, αλλά όσο μεγαλώνουμε μαθαίνουμε, οριμάζουμε, αλλά ακόμα και τώρα, αν με βάλεις να παίξω, σίγουρα κάποιες φορές θα με παρασύρει το πάθος, όπως συνηθίζω να κάνω σαν άνθρωπος. Οπότε, εδώ γράψτε από κάτω, έχω τσακωθεί με όλους τους συμπαίκτες μου και με όλους τους αντιπάλους, για να είμαι έτσι πιο σύντομος. Έχεις μετανιώσει για κάτι. Έχεις μετανιώσει για κάτι. Έχω μετανιώσει για τον τρόπο που αποχώρησα από την ομάδα. Ήταν μια στιγμή
του τελευταίου παιχνιδιού που έπαιξα, που το σκέφτηκα μόλις τελείωσε το μάτς απ' έξω. Δεν το σκέφτηκα δεύτερη φορά, ίσως να μην ήθελα να αποχωρήσω έτσι, ίσως να ήθελα να αποχωρήσω στο τέλος της σεζόν, να κάνουμε το ταμείο μας, να δούμε τι έφτεξε και εγώ δεν μπορώ να συνεχίσω, να το κουβεντιάζαμε τα παιδιά. Αυτό που έχω μετανιώσει είναι ο τρόπος που τελικά σταμάτησα να παίζω με την ομάδα της Πάνω Χώρας σε μια μεταβατική περίοδο που θέλαμε να βάλουμε τα νέα παιδιά σιγά σιγά να προσαρμοστούν και να δημιουργήσουν μετά τη δική τους ομάδα και με την εμπειρία μας να τους δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε για να, αν μπορούσαν και αυτοί να έχουν τις επιτυχίες τις δικές μας. Μια ομάδα που τα παιδιά νομίζω είχαν περισσότερο ταλέντο και ελπίζω να έχουν και τη χημεία που είχαμε και εμείς μεταξύ μας. Ποια στιγμή θα ήθελες να ξαναζήσεις? Ποια στιγμή θα ήθελες να ξαναζήσεις? Θα ήθελα να ζήσω τα πάντα από την αρχή. Δεν υπάρχουν, δεν ξεχωρίζω κάποια στιγμή. Ακόμα και το κύπελλο του 2013, ακόμα και την πρωτιά που πήραμε στην κανονική διάρκεια στα τουρνουά. Δεν ξεχωρίζω καμία στιγμή. Μακάρι να ζούμε κι άλλη φορά και να ξαναζήσω όλο αυτό το ταξίδι, να το ξαναρχίσω από την αρχή με τους ίδιους φίλους, με τους ίδιους αντιπάλους και μακάρι να το ζήσουν και αυτό που ζήσαμε εμείς, να μην έχεις να ξεχωρίσεις μια στιγμή, και τα παιδιά που θέλουν να συνεχίσουμε αυτό που τους δώσαμε. Ευχή για το μέλλον. Ευχή για το μέλλον και μήνυμα σε κάποιον. Ευχή για το μέλλον είναι φυσικά, μάλλον περίμενε. Νικό, κόφτω και θα το ξαναπώ από την αρχή. Ευχή για το μέλλον, μήνυμα σε κάποιον. Μήνυμα σε κάποιον. Μήνυμα θα δώσω σε όλα τα παιδιά που έχουν παίξει μαζί μας. Θα τους πω να προσέχουν τους εαυτούς τους, να είναι πάντα καλά και να κανονίζουμε τουλάχιστον όσες περισσότερες φορές μπορούμε να βρισκόμαστε όλοι μαζί με τις οικογένειές μας πλέον, είτε να παίζουμε έτσι ένα χαλαρό φιλικό όποτε μπορούμε, όσο περισσότερες φορές μπορούμε βασικά, είτε να κάνουμε έτσι μια μάζοξη για να πιούμε τα γρασάκια μας. Ευχή για το μέλλον. Η ευχή για το μέλλον φυσικά είναι να συνεχίσει αυτή η ομάδα να υπάρχει. Τα παιδιά που αγωνίζονται τώρα να το μεταδώσουν και αυτοί στους μικρότερους. Να έχουν την ίδια τρέλα που είχαμε και εμείς για αυτό που έχουμε δημιουργήσει. Και αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε όλοι είναι τι σημαίνει Πάνω Χώρα για μένα. Στην ουσία η Πάνω Χώρα με έκανε να διαλέξω το ποδόσφαιρο ανάμεσα σε τόσα άλλα αθλήματα που θα μπορούσα να κάνω. Ίσως γιατί πέρασα απίστευτες παιδικές και εφηβικές στιγμές. Αγάπησα πάρα πολύ τα παιδιά αυτά, κάναμε πάρα πολύ παρέα, εκτός από συμπαίκτες ήμασταν και πολλοί φίλοι και ήταν η αρχή της ποδοσφαιρικής μου καριέρας. Χειρότερη στιγμή. Δεν υπήρξαν πολλές κακές στιγμές με την Πάνω Χώρα. Θυμάμαι έναν αγώνα μας στον Αυλόμονα που είχαμε χάσει, είχαμε ιτηθεί
και όταν φύγαμε από το γήπεδο ήταν από τις λίγες φορές που φύγαμε και δεν τραγουδούσαμε όπως ανεβαίναμε για την Πάνω Χώρα. Αυτή ήταν, θεωρώ, η χειρότερη στιγμή με την Πάνω Χώρα. Στιγμές έντασης ή κάποιος τσακωμός. Μεταξύ μας δεν είχαμε τσακωμούς, δεν θυμάμαι τουλάχιστον να είχαμε κάποιον τσακωμό ο οποίος να μας έμεινε μεταξύ μας. Με αντιπάλους είχαμε πάρα πολλούς και εάν μπορεί κάποιο παιδί και του δοθεί ευκαιρία, ας βγει και να τα πει. Αγαπημένος συμπαίχτης. Λοιπόν, αγαπημένοι μου συμπαίχτες, δεν μπορώ να πω έναν, θα πω δύο στην Πάνω Χώρα. Ήταν ο Πάρης, ο Μονέζη. Θεωρώ είναι ένα παιδί το οποίο ενώ ήταν εξαιρετικός εκτός γηπέδου σαν άνθρωπος, μέσα στο γήπεδο μεταμορφωνότανε, ήταν πάρα πολύ σκληρός, έπεφτε με το κεφάλι και πολύ σπάνια έχανε μονομαχίες. Ο δεύτερος είναι ο Νίκος ο Λιβάνιος, με τον οποίο τα βρίσκαμε πάρα πολύ μέσα στο γήπεδο, παίζαμε και οι δύο μπροστά και στην ουσία τα βρίσκαμε και εντός και εκτός γηπέδου. Αγαπημένος συμπαίχτης. Λοιπόν, αγαπημένοι μου συμπαίχτες, δεν μπορώ να πω έναν, θα πω δύο στην Πάνω Χώρα. Ήταν ο Πάρης, ο Μονέζη. Θεωρώ είναι ένα παιδί το οποίο ενώ ήταν εξαιρετικός εκτός γηπέδου σαν άνθρωπος, μέσα στο γήπεδο μεταμορφωνότανε, ήταν πάρα πολύ σκληρός, έπεφτε με το κεφάλι και πολύ σπάνια έχανε μονομαχίες. Ο δεύτερος είναι ο Νίκος ο Λιβάνιος, με τον οποίο τα βρίσκαμε πάρα πολύ μέσα στο γήπεδο, παίζαμε και οι δύο μπροστά και στην ουσία τα βρίσκαμε και εντός και εκτός γηπέδου. Αν έχω μετανιώσει για κάτι, ειλικρινά δεν έχω μετανιώσει για τίποτα από όσα γίνανε με την Πάνω Χώρα. Πέρασα εξαιρετικές στιγμές, μόνο αυτές κρατάω, δεν κρατάω άσχημες, και άσχημες να γίνανε τις έχω ξεχάσει. Μόνο πολύ ωραίες στιγμές μου χάρισε αυτή η ομάδα. Κλίμα μετά από νίκες και ήττες. Επειδή συνήθως ήταν οι νίκες περισσότερες από τις ήττες, το κλίμα καθώς γυρνάγαμε στη χώρα ήταν φανταστικό. Γυρνάγαμε με όλους τους τρόπους, όπως και πηγαίναμε στο γήπεδο με όλους τους τρόπους, με αυτοκίνητα, με ντάτσουν, με μηχανάκια, με τα πόδια. Μιλάμε για απίστευτα πράγματα γινόντουσαν. Το κλίμα μετά από τις νίκες ήταν φανταστικό, δεν σταματάγαμε να τραγουδάμε. Αντιθέτως μετά τις ήττες δεν μας πτώουσαν τόσο πολύ οι ήττες, γιατί ξέραμε ότι στο επόμενο μάτς θα παίρναμε το αίμα μας πίσω. Καλύτερη στιγμή με την Πάνω Χώρα. Θεωρώ πως η καλύτερη στιγμή, έτσι πως την ένιωθα εγώ, ήταν η στιγμή στο τέλος καλοκαιριού, σχεδόν κάθε καλοκαιριού, αν θυμάμαι καλά, που σηκώναμε όλοι μαζί το πρωτάθλημα και πανηγυρίζαμε πάρα πολύ με όλη μας την ψυχή. Ποιο γκολ πανηγύρισα πιο πολύ? Ήταν ένα μάτς με το Λιβάδι, παίζαμε στον Αυλόμονα. Είχαν προηγηθεί 1-0 από πάρα πολύ νωρίς. Εμείς δεν μπορούσαμε να κάνουμε γκολ, ενώ ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Φτάναμε στην τελική προσπάθεια και δεν μπορούσαμε να σημαδέψουμε το τέρμα. Έφτασε το μάτς στο τέλος του και λίγο πριν τη λήξη, θυμάμαι από μια στατική φάση, βρέθηκα κοντά στο τέρμα και με πλασέ έκανα το 1-1. Το πανηγυρίσαμε έξαλα. Θυμάμαι με τον Νικολάκη είχαμε αγκαλιαστεί και μόνο που δεν είχαμε φιληθεί στο στόμα. Πιο δυνατός αντίπαλος. Θεωρώ από το Λιβάδι,
αυτός που ξεχώριζε πάρα πολύ ποιοτικά ήταν ο Ντίνο Αλεξάκης, ένα παιδί ο οποίος είχε πολύ καλή τεχνική κατάρτιση και μπορούσε στην καλή του μέρα να μας κάνει ζημιά. Αγώνες με το Λιβάδι. Θυμάμαι πως όταν ξημέρωνε αυτή η μέρα που ήταν του παιχνιδιού, δεν υπήρχε άλλο θέμα συζήτησης στη χώρα παρά μόνο για το μάτς αυτό. Είτε πριν το παιχνίδι είτε μετά το παιχνίδι ασχολιόμασταν μόνο με το μάτς. Άρα καταλαβαίνετε το πόσο σημαντικό ήταν το παιχνίδι για εμάς. Τέλος, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλα τα παιδιά που αγωνιστήκανε για την πάνω χώρα. Πλέον έχουμε χαθεί με μερικούς, άλλοι έχουν κάνει τις οικογένειές τους. Μπορεί να μην βρισκόμαστε, αλλά πιστεύω ότι οι στιγμές αυτές έχουν μείνει βαθιά χαραγμένες στο μυαλό μας. Θέλω να είστε όλοι καλά με τις οικογένειές σας και που να σκέφτεστε ότι περάσαμε όλοι μαζί παρέα. Να είστε καλά.